Να το κάγκορας αυτός. Αχ, το χέρι δεν τον γνωρίζω. Καλά. Μίλα. Δεν έχω τι να πω. Δεν έχω καμία σχέση με αυτούς εδώ. Εγώ καμάκι έκανα. Ποιες είναι οι καλύτερες μηχανές, ρώτησέ τον. Καμάκι έκανα. Πες τα όλα. Τι έχετε σκοπό να κάνετε οι Αθηναίοι στο Ιόνιο κράτος, πες τα. Τίποτα, εγώ είμαι με το μέρος σας, παιδιά. Ποιος είσαι. Η αποκάλυψη. Λέγε. Γιατί γελάς, είναι αστείο. Όχι, Είναι βέβαια. αστείο. Είναι σοβαρό. Όχ. Είναι και το αρκουδάκι. Παιδιά, το θέμα πηγαίνει σοβαρό. Βοηθήστε, Αθηναίοι. Ποιος μας έδωσε, έγινε από... Αθηναίοι, βοηθήστε. Εσύ τους πρόδωσες. Παιδιά, με σφίγγουν κανονικά. Βοηθήστε, ρε. Εσύ τους πρόδωσες. Όχι, δεν είμαι εγώ. Ποιος ήταν. Δεν ξέρω. Πες τα όλα. Δεν ξέρω, σου λέω. Παιδιά, βοηθήστε. Ποιος το έκανε, πες. Ο Ιωσήφ. Μίλα, Τι του λες τώρα. μίλα, κομπλάρης είσαι, Κομπλάρισα λέει. Ναι. Χαρακτήρι θα πάω να κάνω μόλις γυρίσω πίσω. όχι δεν σε αφήνουμε, λέει για υπόλοιπα. Όχι, θα δέχομαι εγώ τους άλλους τώρα να κάθουν να λένε ότι μας κάνατε, μας δείξατε. Αλλά τι περιμένεις από έναν Αμερικάνο που τα έχει κάνει πλακάκια με την NASA να πούμε και μας παρακολουθεί τις συνομιλίες στα αυτοκίνητα. Τι περιμένεις. Συνωμοσίες με καπεταναίους και πληρώματα στο κόλπο όλοι. Κατασκόπους, γιατρούς. Εγώ δεν ξέρω, εγώ θα σκουπίσω και θα φύγω. Ρε μαλάκα, τι γίνεται, ρε μαλάκα. Και αυτό βαλτό ήτανε. Μας διαλύσατε. Δώσε. Αντρίκια! Αντρίκια! Παϊδάκια, αυτό. Εγώ λοιπόν δηλώνω υπεύθυνα ότι στο γαλατικό χωριό δεν μου. Πιο γαλακτικό μου, Αυτό. Το φαΐς όμως, Κοίταξε το γαλάτι. Μόνο θα κάνει πάνω το στόμα του. Χτίστο! Έχει μπουρλό το μέσα, ρε. Πες. Σκεφτόμουν βασικά όλο το βράδυ και σήμερα έχω σπάσει το κεφάλι μου. Έψαχνα μεταξύ τη ομάδα αυτή που ήρθε με το πρασιζάκι να βρούμε τον προδότη, τον δοσύλλογο αυτόν που μα πούλησε. Από πιάνω το σπιούνο. Και κατέληξα πού. Ότι ο προδότης είναι είτε ο Μενέλαος, Τσουρεκάκος, είτε ο Βασίλης ο Έλληνας. Ένας εκ των δύο είναι. Είναι σίγουρο αυτό και όχι στοιχεία θα τα αποκαλύψω. Την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα θα τα αποκαλύψω. Γι' αυτό, ακριβώς γι' αυτό. Ακριβώς γι' αυτό. Ποιος άλλος έχει Σουζούκι και Horizon. Εγώ, ρε. Ζακυνθινός. Εγώ. Ποιος μπορούσε λοιπόν να συνεργαστεί με το μέλος Λέγο, ο οποίος εδρεύει στη Ζάκυνθο και έχει το ίδιο σκάφος με την ίδια μηχανή? Ο Βασίλης ο Έλληνας. Αυτό κύριε είναι ένα στοιχείο αδιαφυσβήτητο. Αδιαφυσβήτητο κύριε Βασίλη. Ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, να πω κάτι. Και είναι και πολύ ωραίος καφές. Παίρνω ένα τσιγάρο από τον κάγκουρα. Το ανάβω. Σκάει. Το τσιγάρο. Το τσιγάρο. Λέω δεν ξαναπαίρνω τον κάγκουρα. Κάνω τη μου χοντρή μαλάκια και παίρνω από τον γκρίζλι τσιγάρο. Σκάει με απίστευτο θόρυβο. Μου κάψε βασικά και εδώ πέρα το χλουδάκι που είχα στη μύτη. Το φωκέ. Κάτω. Αυτό ήταν του Μιχάλη του τσιγάρο. Πάπης πέρασε πίσω σου. Λοιπόν, τα δυναμητάκια κάνουν συνέχεια δηλαδή γιατί δεν είναι το τραγικό. Λοιπόν, παίρνω λοιπόν τσιγάρα από το περίπτερο κύριε. Ανάβω τσιγάρο και σκάει πάλι γάμο την τύχη μου. Δεν είναι δυνατόν. Αυτό σημαίνει ότι και οι περιπτεράδες όλοι είναι Παιδιά όλο το νησί είναι αντίον μας. Έλα ρε σταματήστε ρε. Δεν έχω εγώ τίποτα ρε. Πάλι ο Μπάμπης πέρασε πίσω σου, τον είδε. Παραδοτάκι είναι. Τον είδατε τον Μπάμπη που περνάει πίσω του. Σόνι. Ρε παιδιά είμαι εξυμπόλυτος. Καρδιακή προσβολή θα με βάλει. Ναι, πείτε τους κάτι σας παρακαλώ. Πείτε τους κάτι, εδώ πέρα είναι όλοι κουζουλί. Πείτε τους κάτι. Φωγός. Ελαγιά. Ωραία μουρλή. Α, κατάλαβα. Ωραία μουρλή. Φωγός. Πάμε. Γεια μας. Ωραία μουρλή. Γεια μας και μη φοβάστε τίποτα. Μάγια. Άντε γεια. Ξερνικός, Δεν φοβάστε τίποτα. Ωραία μουρλή είναι. Ανήκετε στην ομάδα. Ναι, βέβαια. Είναι παραστατική. Και εσείς εκεί. Ναι, και εγώ είμαι και εγώ. Νομίζω υπάρχει κανείς γιατί δεν ανήκει στην ομάδα. Εγώ 45 χρόνια έκανα αυτή την εργασία. Αυτή η δουλειά κάνετε.